Κρίνιο φύτου στο χωρό των απεργιών αναμένεται και η ΑΕΚ στις 6 Απριλίου. Σήμερα είναι και μια αναφορά ότι από πλευρά του συντεκνών ΑΕΚ ότι δεν έχουν τηρηθεί οι δεσμεύσει που είχε δώσει και ο πρόεδρος Αναστασιάδης. Ποια είναι η δική σας θέση? Θα μιλήσω γενικότερα. Τις τελευταίες εβδομάδες παρακολουθούμε διάφορες κινητοποιήσεις. Θέλω να υπενθυμίσω ένα πράγμα. Αυτός ο λαός τα τελευταία 3 χρόνια έκανε μεγάλες θυσίες για να καταφέρουμε να βγούμε από το μνημόνιο. Ένα μνημόνιο και μια τρόικα που γνωρίζει ο κυπριακός λαός ποιοι έφεραν και το μνημόνιο και τις τρόικες. Το μόνο συμπέρασμα που μπορώ να εξάξω τις τελευταίες εβδομάδες είναι ότι μερικοί φαίνεται να έχουν ενοχληθεί πολύ γιατί οι θυσίες του λαού μας έχουν διώξει την τρόικα και θέλουν να την επαναφέρουν. Δεν εξηγείται αλλιώς. Ίσως και να θεωρούν πως θα κάνουν προεκλογική διαμέσου των απεργιών, όπως και άλλοι να κάνουν προεκλογική διαμέσου των διαρροών. Εμείς θα συγκρατηθούμε. Θα μείνουμε με τις θέσεις μας ξεκάθαρες. Αυτός ο τόπος έκανε θυσίες. Η κοινωνία μας, το σύνολο των πολιτών. Εμείς δεν θα επιτρέψουμε να πάνε χαμένες με το να πάμε πίσω στις κακές πρακτικές. Να προμάστε και για την ΑΕΚ και για τους νοσηλευτές, αντιλαμβάνομαι, είναι οι δύο ομάδες οι οποίες... Γενικότερα, αγαπητέ μου, τα όσα συμβαίνουν σήμερα, το λιμάνι το βγάλες έξω. Δηλαδή, μιλώ γενικότερα και δεν αφορά τον Α ή τον Β. Αφορά το σύνολο της κοινωνίας. Και θέλω να υποβάλω το ερώτημα, το ρητορικό. Τι με θέλει η κοινωνία? Όποιος έχει ένα αίτημα δικαιολογημένο ή διαδικαιολόγητο να λέω ναι. Και να πω και κάτι άλλο. Να υποθέσω ότι αυτή η πολιτεία έχει 35 εκατομμύρια προς διάθεση, να τα αξιοποιήσει. Θα πρέπει να αξιολογήσει. Όταν έχω 50.000 ανέργους, μήπως πρέπει να σκεφτώ να αυξήσω το ανεργιακό επίδομα? Όταν έχω δεκάδες χιλιάδες λήπτες δημόσιου βοηθήματος με το μίνιμουμ εγγυημένο εισόδημα, μήπως ήταν καλό, αν είχα 40 ή 35 εκατομμύρια, να αυξήσω κάπως αυτά που παίρνουν οι φτωχοί και που δεν έχουν καθόλου εισόδημα? Ή κάποιοι προτιμούν αυτά τα 35 εκατομμύρια να δώσουν 30% αυξήσεις σε 3.000 εργαζόμενους επειδή έχουν κάποια αιτήματα? Όμως σε αυτόν τον τόπο θεωρώ πως πρέπει να βάζουμε προτεραιότητες. Κατανοώ το λειτουργήμα του νοσηλευτή, κατανοώ τον υπάλληλο της ΑΕΚ, της ΑΤΙΚ, κατανοώ τους υπαλλήλους της αφιλημένων. Εκείνοι κατανοούν ότι δεν μπορούν, επειδή δουλεύουν σε νευραλικούς τομείς, να κρατούν υπομοιρία το σύνολο των ασθενών, το σύνολο των εισαγωγών, το σύνολο των καταναλωτών. Είχε κάνει ένα βήμα η κυβέρνηση Χριστόφια όσον αφορούσε τις απεργίες. Είχε επισημανθεί στον τύπο. Θα γίνει ένα ανάλογο βήμα και τώρα όσον αφορά τη ρύθμιση των απεργίων? Κοιτάξτε, το ΑΚΕΛ τόλμησε. Να το πούμε ξεκάθαρα. Το κόμμα της εργατιάς, το κόμμα της αριστεράς, έφερε στη Βουλή εκτάκτως με Υπουργό Συγκοινωνιών και Έργων τον κύριο Φλουρέντζου νομοσχέδιο για ρύθμιση της απεργίας στον ευαίσθητο τομέα των ελεκτών εναέριας κυκλοφορίας.
Και θέτω το ερώτημα το ρητορικό. Ο έλεγχος της εναέριας κυκλοφορίας είναι κρίσιμη σημασία. Τα λιμάνια δεν είναι. Ο τομέας της υγείας δεν είναι. Ας μας απαντήσει το ΑΚΕ. Κύριε Ναφούτο, χθες είχαμε ακόμα ένα τρομοκρατικό χτύπημα στις Βρυξέλλες. Εμείς ως Κύπρος έχουμε λάβει τα απαραίτητα μέτρα για αντιμετώπιση τέτοιων φαινομένων. Είναι ένα θέμα, κύριε Πρόεδρε, που πλέον μας αγγίζει και άμεσα. Δηλαδή είχαμε μεταξύ των τραυματίων, είχαμε την Κύπρος. Το θέμα είναι διεθνές, πανευρωπαϊκό, απασχολεί τον κόσμο ολόκληρο. Κάτι που θεωρούσαμε όλοι ως δεδομένο, την ασφάλεια, δυστυχώς δεν είναι. Και είναι ένας διεθνής αγώνας και μάχη ενάντια στην τρομοκρατία. Οι δυτικές αξίες, το δικαίωμα να διαβιούμε με ασφάλεια, να διακινούμαστε με ασφάλεια, πρέπει να το προστατεύσουμε. Δεν αφορά μια χώρα, δεν αφορά ένα οργανισμό, αφορά ολόκληρη την οικουμένη. Να δείξει αποφασιστικότητα για την αντιμετώπιση της τρομοκρατίας. Όλοι γνωρίζουν ότι το πρόβλημα ξεκινά από την περιοχή μας. Η τρομοκρατία δεν θέλει καλό πιασμό. Χρειάζεται αντιμετώπιση ριζική. Και θεωρώ πως οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ρωσία, η Ευρώπη, τα μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας πρέπει και επιβάλλεται συλλογικά, υπεύθυνα και αμέσως να δράσουν αποτελεσματικά. Κύριε Ναφούτο, έχει αποτύχει, θεωρείται, η Ευρώπη σε αυτόν τον τομέα? Μιλάμε για τις Βρυξέλλες, είναι η έδρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του ΝΑΤΟ. Υπάρχουν ζητήματα ασφάλειας. Θα έπρεπε η Ευρωπαϊκή Ένωση να δράσει πιο άμεσα? Να είμαστε και... Η ασφάλεια θεωρείται κάτι ως δεδομένο στην Ευρώπη. Ζήσαμε δεκαετίες νιώθοντας έντονα το αίσθημα ασφάλειας. Καμία φορά παρεξηγούσαμε και τους γείτονες στο Ισραήλ με τα υπέρμετρα μέτρα ασφαλείας. Φαίνεται ότι θεωρώντας δεδομένη την ασφάλεια, η Ευρώπη δεν είχε ένα σχέδιο β' εάν η κατάσταση έπαιρνε την πορεία που πήρε σήμερα. Δεν είναι μόνο οι Βρυξέλλες, είδαμε στο Παρίσι. Απεύχομαι να έχει συνέχεια. Είναι ένα καμπανάκι που χτυπά για όλους μας, για όλες τις χώρες, για όλη την οικουμένη. Κύριε Πρόεδρε, ένα μικρό σχόλιο όσον αφορά τις ιδιωτικοποιήσεις, αποκρατικοποιήσεις συγκρατικών οργανισμών υπό το φως και της δήλωσης του Πρόεδρου της Δημοκρατίας για αποσύρση των νομοσχεδίων. Δήλωσε ο Πρόεδρος του. Το μου είπαν ότι υπήρξε ένα σχόλιο πάνω σε μια δήλωση του Πρόεδρου της Δημοκρατίας για απόσυρση νομοσχεδίων. Μην το θεωρήσεις δεδομένο, για τις ιδιωτικοποιήσεις. Θα μιλήσω γενικά για τις αποκρατικοποιήσεις. Θεωρώ ότι ο διαγωνισμός για την εμπορικοποίηση του λιμανιού της Λεμεσού ήταν πολύ επιτυχής, με αποτελέσματα που φέρνουν έσοδα στο κράτος πολύ περισσότερα από ό,τι και τα έσοδα από τη σημερινή διαχείριση. Θεωρώ ότι πρέπει η Βουλή να προχωρήσει στο να εγκρίνει τους κανονισμούς που κατέθεσε η κυβέρνηση. Όσον αφορά την ΣΥΤΕ, οι θέσεις μας ήταν και παραμένει. Πρέπει το συντομότερο να εξευρεθεί στρατηγικός επενδυτής για να προσθέσει αξία στην ΑΤΙΚ. Η ΑΤΙΚ το 2002 κέρδιζε περίπου 200 εκατομμύρια ευρώ σε λίρες μεταφρασμένα σε ευρώ. Το 2016 θα κινηθεί μεταξύ 50 και 60 εκατομμύρια. Τα τελευταία χρόνια κακές επενδύσεις στα ταμεία συντάξεων,
και στη ΣΥΤΑ Ελλάς κατέγραψαν κόστικες ζημιές στην ΣΥΤΑ 410 εκατομμυρίων. Θέλουμε να συνεχίσει η ΣΥΤΑ ως έχει, με τους κομματικούς διορισμούς, με αυτούς που διορίζονται με κομματικά κριτήρια να παίρνουν αποφάσεις με βάση τις οδηγίες των κομμάτων και να συσσωρεύονται ζημιές εκατοντάδων εκατομμυρίων. Μπορούμε να το πράξουμε. Ο καθένας τοποθετείται ξεκάθαρα. Εάν σε 5 χρόνια από σήμερα, μένοντας η ΣΥΤΑ ως έχει και δεν κινδυνολογώ, θα έχει την πορεία κυπριακών αερογραμμών και γιουροσύπρια, απλά ένα πράγμα ζητώ. Να μην βρίσουν πάλι τον αβέροφνιοφύ του. Όσον αφορά την ΑΕΚ, φαίνεται ότι οι εργαζόμενοι εκεί δεν συμμερίζονται αυτό που, το πλάνο της, αυτό που λέει η κυβέρνηση, ότι δεν θα γίνει τελικά αποκρατικοποίηση. Θεωρούν ότι το νομοσχέδιο, αυτή η συμφωνία που υπήρξε, θα ανοίξει το δρόμο για την ιδιωτικοποίηση. Δεν ξέρω για ποιους λόγους θα κάνουν απεργία. Ένα πράγμα ξέρω, ότι αυτές τις τελευταίες εβδομάδες ούτε νομοθετική ρύθμιση, ούτε νομοσχέδια, ούτε πρόταση νόμου, ούτε δημόσια συζητείται θέμα ΑΕΚ, πέραν αυτών που συζητήθηκαν και συμφωνήθηκαν πριν μερικούς μήνες. Τι θυμηθήκαμε σήμερα, εγώ δεν μπορώ να καταλάβω τι έχει συμβεί. Ίσως να θέλουμε όλοι να δείξουμε η επίδειξη ισχύως. Ναι, υπάρχει ισχύς όταν έχεις το όπλο της απεργίας, όταν είναι προεκλογική περίοδος και όταν δουλεύεις σε οργανισμό που εξαρτάται όλος ο κόσμος από σένα. Κύριε Νεοφύλλο, αντιλαμβάνεστε όμως ότι αν προχωρήσουν σε αυτήν την απεργία θα υπάρξουν προβλήματα γενικά για τους, κυρίως για τους πολίτες που θα ταλαιπωρηθούν με αυτήν την απεργία, αν υπάρχει κάτι. Εγώ θεωρώ ότι, να πω απλά και ξεκάθαρα τη θέση, δικαίωμα του καθενός να απεργεί, υποχρέωση του κράτους να διασφαλίζει τη λειτουργία του κράτους και την εξυπηρέτηση των πολιτών.